Καταρχήν, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στα καμαρίνια μας, μετά από ένα πολύ ωραίο βράδυ. Νομίζω ότι όλοι το ευχαριστηθήκαμε. Ένα βράδυ που έχει μέσα ένα καινούριο δίσκο, ένα καινούριο mini album, ένα σπουδαίο μουσικό και ένα σπουδαίο συνθέτη, ο οποίος γίνεται ένα με εμάς, μιλάω φυσικά για το Στάμος MC, για να παρουσιάσουμε την καινούργια μας δουλειά. Όλη την μπάντα καινούργοι από την αρχή, με άλλο τρόπο, με άλλο πάθος, σε ένα unplugged live, ένα Γεράσιμο ενθουσιασμένο, ένα Θέμη ακόμη πιο ενθουσιασμένο, εμένα απόλυτα ευτυχισμένη και πραγματικά σας περιμένω με πολύ μεγάλη αγωνία να έρθετε να το ζήσουμε μαζί. Ελπίζω να σας αρέσει όσο αρέσει και σε εμάς.